Θάλασσα, του Ανδρέα Καρκαβίτσα. Ο πατέρας μου, μοίρα το κύμα που τον ετύλιξε, δεν είχε σκοπό να με κάνει ναυτικό. «Μακριά», έλεγε. «Μακριά, παιδί μου, από το άτιμο στοιχείο. Δεν έχει πίστη, δεν έχει έλεος. Λάτρεψέ την όσο θες, δόξασέ την, εκείνη το σκοπό της. Μην κοιτάς που χαμογελά, που υπόσχεται άπειρα τα πλούτη της. Αργά γρήγορα θα σου σκάψει το λάκκο ή θα σε ρίξει πετσί και κόκαλο άχρηστον στον κόσμο». Είπες θάλασσα, είπες γυναίκα, το ίδιο κάνει. Και τα έλεγε αυτά ο άνθρωπος που έφαγε τη ζωή του στο καράβι, που ο πατέρας, ο πάπος, ο πρόπαπος, όλοι ως τη ρίζα της γενεάς εξεψύχησαν απάνω στο παλαμάρι. Και όχι μόνον αυτός, αλλά και οι άλλοι γέροντες του νησιού, οι απόμαχοι των Αρμένων τώρα και οι νεότεροι, που είχαν νοπούς ακόμη τους κάλους στα χέρια, όταν εκάθιζαν στον καφενέ να ρουφήξουν τον αργυλέ τους, εκκινούσαν μελαγχολικά το κεφάλι και στενάζοντας έλεγαν: «Η θάλασσα δεν έχει πια ψωμί. Ας είχα ένα κλίμα στη στεριά και μαύρη πέτρα να ρίξω πίσω μου». Η αλήθεια όμως ήταν πως πολλοί από αυτούς όχι κλίμα αλλά νησί ολάκερο μπορούσαν να αποκτήσουν με τα χρήματά τους. Και όμως όλα τα έριχναν στην θάλασσα. Άμυλα είχαν ποιος να κτίσει μεγαλύτερο καράβι, ποιος να πρωτογίνει καπετάνιος. Κι εγώ που άκουα συχνά τα λόγια τους και έβλεπα τόσο αντίθετα και ασύμφωνα τα έργα τους, δεν μπορούσα να λύσω το μυστήριο. Πνεύμα έλεγα θεϊκό. Κάποια δύναμη από το άπειρο σταλμένη ερχόταν και έσερνεν όλες εκείνες τις ψυχές και τις εκρύμνιζε σκλάβες και άβουλες τα πέλαγα όπως ο τρελοβοριάς στα στυρολίθαρα. Αλλά το ίδιο πνεύμα έσπρωχνε και εμένα εκεί. Από μικρός την αγαπούσα την θάλασσα. Τα πρώτα βήματά μου να υπείς στο νερό τα έκαμα. Το πρώτο μου παιχνίδι ήταν ένα κουτί από λουμίνια με ένα ξυλάκι ορθό στη μέση για κατάρτι, με δύο κλωστές για παλαμάρια, με ένα φύλλο χαρτί για πανάκι και με την πύρινη φαντασία μου που το έκανε μπάρκο τρικούβερτο. Επήγα και το έριξα στην θάλασσα με συγκίνηση. Αν θέλεις είχα και τον εαυτό μου εκεί μέσα. Μόλις όμως το απίθωσα και βούλιαξε στον πάτο. Μα δεν άργησα να κάνω άλλο μεγαλύτερο από σαν ίδια. Ο Τασανάς γι' αυτό ήταν στο λιμανάκι του Ανικόλα. Το έριξα στην θάλασσα και τα ακολούθησα κολυμπώντας ως την εμπατή του λιμένα που το πήρε το ρέμα πέρα μακριά. Αργότερα έγινα πρώτος στο κουπί, στο κολύμπι πρώτος. Μόνον τα λέπια μου έλειπαν. «Μωρέ, γεια σου και εσύ θα μας ντροπιάσεις όλους», έλεγαν με το αγαθό τους χαμόγελο γεροναύτες, όταν με έβλεπα να τσαλαβουτώ στο νερό σαν δέλφινας. Εγώ εκαμάρωνα στο άκουσμα και πίστευα να αποδείξω μίαν ημέρα προφητικά τα λόγια τους. Τα βιβλία μου, επήγαινα στο σχολαρχείο θυμούμαι, τα έκλεισα για πάντα. Τίποτα δεν έβρισκα μέσα που να συμφωνεί με τον πόθο μου, ενώ οι εικόνες που είχα τριγύρω μου, ψυχωμένες και άψυχες, μου έλεγαν μύρια. Οι ναύτες με τα ελιοκαμένα τους πρόσωπα και τα φανταχτερά ρούχα, οι γέροντες με τα διηγήματά τους, τα ξύλα με την εκφραστική τους όψη, οι λιγερές με τα τραγούδια τους. Όμορφος που είναι ο γεμιτζής όταν βραχεί και αλλάξει και βάλει τα άσπρα ρούχα του και στο τιμόνι κάτσει. Το άκουα το τραγούδι αυτό από την κούνια μου και έλεγα πως ήταν ύμνος που τον έβγαζε το νησί μας για να παρακινήσει τους κατοίκους στην θαλασσινή ζωή. Όνειρο είχα πότε κι εγώ να γίνω γεμιτζής και να κάτσω θαλασσοβρεγμένο στο τιμόνι. Θα γινόμουν όμορφος τότε, παλίκαρος σωστός. Θα με καμάρωνε το νησί, θα μ' αγαπούσαν τα κορίτσια. Ναι, την αγαπούσα την θάλασσα. Την έβλεπα να απλώνεται από τα κροτήρια ως πέρα μακριά, να χάνεται στα ουρανοθέμελα σαν ζαφυρένια πλάκα στρωτή, ακίνητη, σιωπηλή, και πάσχιζα να μάθω το μυστικό της. Την έβλεπα οργισμένη άλλοτε, τρελή να δέρνει με αφρούς τα κρογιάλι, να καβαλικεύει τα χάλαρα, να σκαλώνει στον βράχον τις σπηλιές, να βροντά και να ηχάει ανήσυχη, λέγεις και ζητούσε να φτάσει στα έγκατα της γης να σβήσει τις φωτιές της. Και τρέχα μεθυσμένος να παίξω μαζί της, να την θυμώσω εναντίον μου, να την αναγκάσω να ρηχθεί κατόπιν, να με κυνηγήσει, να αισθανθώ τον αφρό ράπισμα επάνω μου, όπως πειράζουμε αλυσοδεμένα τα γρίμια. Και όταν έβλεπα καράβι να σηκώνει την άγκυρα, να βγαίνει από τον λιμένα και να αρμενίζει στα νυχτά, όταν άκουα τις παρακινητικές φωνές των αυτών που εγύριζαν τον αργάτη και τα κατεβοδόματα των γυναικών,
η ψυχή μου επέτα μελαγχολικό πουλάκι απάνω του. Τα στακτόμαυρα πανιά, τα λοφούσκοτα, σκοινιά, τα κοντιλογραμμένα στον ορίζοντα, τα πόμολα που άφηναν νομίζεις φωτεινή γραμμή στον εθέρα, μέκραζαν να πάω μαζί τους. Μου υπόσχονταν άλλους τόπους, ανθρώπους, πλούτη, χαρές, φιλιά σε μένα άγνωστα στην καρδιά μου, όμως αποθηκευμένα, του γονιού μου βέβαια μακρινή απόλαυσης. Και νυχτό ημέρα η ψυχή μου εκατάντησε άλλον πόθο να μην έχει παρά το ταξίδι. Ταξίδι στην Γαλήνη, ταξίδι και στην Τρικυμία. Και ακόμη την ώρα που ερχόταν είδησης ναυαγίου στο νησί και ο πνιγμός, ο θάνατος επλάκωνε τις ψυχές όλων και χυνόταν βουβή η θλίψης από τα ρητιδωμένα μέτωπα ως τα ψυχα λιθάρια της ακρογιαλιάς. Όταν έβλεπα τα ορφανοπαίδια στους δρόμους σαν χρυσόξυλα ερυπωμένου αρχοντόσπιτου και τις γυναίκες μαυροφορεμένες, απαρηγόρητες στις αραβωνιαστικές, όταν άκουα να διηγούνται ναυαγοί το μαρτύριό τους, πείσμα με έπιανε που δεν ήμουν κι εγώ εκεί μέσα, να ειδώ την φιλενάδο μου στο άγριο μεγαλείον της και να παλέψω μέχρι θανάτου μαζί της. Δεν εκρατήθηκα περισσότερο. Έλειπεν ο πατέρας με τη σκούνα στο ταξίδι. Εμίσευε τότε και ο καπετάν Καλλιγέρης, ο θείος μου, για τη μαύρη θάλασσα. Του έπεσε στο λαιμό. Τον παρεκάλεσε και η μάνα μου από φόβο μην αρρωστήσω. Με πήρε μαζί του. «Θα σε πάρω», μου λέγει. «Μα θα δουλέψεις. Το καράβι θέλει δουλειά. Δεν είναι ψαρότερα τα να έχεις φαγή και ύπνο». Ετρώμαζα πάντα τον θείο μου. Ήταν άγριος και κακός σε μένα όπως και στους ναύτες του. Εκείνοι απόφευγαν να δουλέψουν κοντά του. Κάλλιος σκλάβος τα Λιτζέρι παρά με τον Καλλιγέρη, έλεγαν για να δείξουν την απονιά του. Τους έψινε το ψάρι στα χείλη. Όχι μόνο στη δουλειά, μα και στο φαγί και στην πληρωμή ακόμη. Ό,τι παστό παλιοκρέατο, μουχλιασμένος μπακαλάος, αλεύρι πικρό, σκουλικιασμένη γαλέτα, τυρί τεμπεσίρι στην αποθήκη του Καλλιγέρη βρισκόταν για τους ναύτες του. Και ο λόγος του πάντα προσταγή. Αγριοβλαστήμια και βρεσίδι. Μόνον απελπισμένοι επήγαιναν στην δούλεψή του. Ήξεραν λοιπόν καλά πως δεν με καρτερούσαν χάντια και διασκέδασες. Αλλά ο μαγνήτης που έσαιρνε την ψυχή μου έκαμε να τα περιφρονήσω όλα. Να πατήσω μια στο κατάστρωμα, έλεγα, και δουλειά όσοι θέλεις. Και αληθινά ερήχθηκα στη δουλειά με τα μούτρα. Έκαμα παιχνίδι τις ανεμόσκαλες. Όσο ψηλότερα η δουλειά, πρώτος ανέβαινα. Ίσως ο θείος μου ήθελε να παιδευτώ από την αρχή. Να μάθω τους άμετρους σκόπους του ναύτη και να μετανοήσω. Από την πλήση του καταστρώματος στο ξύσιμο. Από το ράψιμο των πανιών στον σκοινιό των πλέξιμο. Από το λύσιμο των αρμένων στο δέσιμο. Τώρα στην τρόμπα, τώρα στον αργάτη. Φόρτωμα, ξεφόρτωμα, καλαφάτισμα. Χρωμάτισμα, πρώτος εγώ. Πρώτος. Τι με έμελε. Μου έφτανε πως ανέβαινα ψηλά στην Σταύρωση, με το μεγάλο δάχτυλο γαντζωμένο στο σκοινί, και έβλεπα κάτω χάος στην θάλασσα να σκίζεται και να πισοδρομεί υποτακτική μου. Εμέθαγα συγκρίνοντας μαζί μου το πουλί που στο άγνωστο ουρανοδρομή γεμάτο περηφάνεια και θρίαμβον. Εθάμπωνα με την έξαρσή μου. Τον άλλον κόσμο, τους τεριανούς με θλίψη τους έβλεπα. Μου φαίνονταν μυρμήγκια, πίδια σουρταριάρικα. Κελώνες αργοκίνητες καταραμένες πάντα να φέρνουν απάνω τους βάρος περισσό το καύκαλό τους. «Ψε», έλεγα με άμετρη περιφρόνηση. «Ζουν τάχα κι αυτοί». Απάνω στους ενθουσιασμούς εκείνους ακούω άξαφνα τη φωνή του καπετάνιου να βροντά κεραυνός δίπλα μου. «Μάινα πανιά! Μάινα και στίγκα πανιά!» Ετρώμαξα στην φωνή και τρέχω πίσω από τους ναύτες χωρίς να καταλάβω την αιτία. Τραβούν εκείνοι στις θέσεις τους, τραβώ κι εγώ. Πηδούν στους φλόκους κοντά κι εγώ. Σκαρφαλώνουν στις σταύρωσες απάνω κι εγώ. Σε 5 λεπτά το μπάρκο έμεινε ξυλάρμενο. Και ο καπετάνιος ορθώς εμπρός στην κάμαρή του, δεν έπαβε να φωνάζει και να βρίζει και να βλαστημά. Τον κοιτάζω. Ανάθεμα κι αν κατάλαβα τι έλεγε. «Μωρέ, τι τρέχει?» ρωτάω τον διπλανό μου εκεί που εδέναμε το παπαφίγκο. «Τι τρόμπα, μωρέ, δεν βλέπεις? Ο Σύφουνας». «Ο Σύφουνας?» έφρυξα ολόκορμος. Ακουστά είχα τα θαύματά του. Πως αρώνει ό,τι τύχει στο διάβα του. Σχίζει πανιά, ρίχνει κατάρτια, γονατίζει πλεούμενα. Τώρα όμως πρώτη φορά τον έβλεπα με τα μάτια μου. Δεν ήταν ένας, ήσαν τρεις-τέσσερες. Οι δύο κατά το βατούμ, οι άλλοι δίπλα στα ανοιχτά ουρανοθέμελα. Και εμπρός μας ο Κάφκας ο Σπελώριος, σκυθροπός, έδειχνε τα χαλαρόφραχτα απεριγιάλια του, δόντια αστόματα.
Ο ουρανός ψηλά, συγνεφοσκεπασμένος, βαρύς. Κάτω η θάλασσα μαυριδερή με ένα ελαφρό τρέμουλο από άκρη σε άκρη, σαν να είχε ένα τριχύλα. Πρώτη φορά που έβλεπα φοβισμένη τη φιλενάδα μου. Ο ένας σύμφωνας ψηλός, καμαρωτός σαν προβοσκίδα ελέφαντα. Μαύρος εκκρεμόταν στα νερά και ακίνητος. Ο άλλος χοντρός, ολόησος, εκόπηκε ανάξαφνα στη μέση σαν καπνοκολώνα. Εσκόρπισε χίλια σύψαλα οι βάσεις του και απόμεινε γλωσσίδι πολύκροσο κρεμάμενος από τα σύγνεφα. Τον είδα να τεντώνει το λαιμό εδώ και εκεί. Να κινεί τις φούντες σαν φιδόγλωσσες. Λέγεις και ζητούσε κάτι στα νερά και άξαφνα με ορμή να κουλουριάζεται και να φωλιάζει μέσα στα σύσκοτα. Ο τρίτος όμως τακτόμαυρος, χοντρός σαν κορμός πλατάνου, χιλιόχρονου, αφού ερούφηξε και πρίστηκε καλά, εταλαντεύτηκε ευάδισε θεότρομος όγκος κατά πάνω μας. «Κάτου, μωρέ, κάτου!» ακούω φωνή βραχνίν από το κάσαρο. Γυρίζω. Οι ναύτες όλοι είχαν κατεβεί. Μόνος εγώ, αγκαλιασμένος καλά στο κορτζέτο, εξεχάστηκα κοιτάζοντας το θαύμα. Γοργά εγλίστερσα δίπλα στον καπετάνιο. Τον βλέπω με αγριεμένο πρόσωπο, το μάτι βαθύ, γοργογύριστο να ταινίζει το απειλητικό στοιχείο. Λέγεις και ήθελε να το αβασκάνει. Στο δεξί χέρι εκράτη ένα μαυρομάνικο λάζο και έστεκε εμπρός το πριμιό κατάρτι, σαν να τον έβανε με τερίζι. Κοντά ο ναύπληρος εγέμιζε βιαστικά το σκουριασμένο τρομπόνι, ρίχνοντας την άδρωση γαστέρα του με την παρούτη χίλιων λογιών, καβαλιόκαρφια και μολύβια. Και τριγύρω οι άλλοι ναύτες, σταυροχεριασμένοι, άφωνοι, εκοίταζαν πότε τον ουρανό, πότε τη θάλασσα με την αδιαφορία ενός μυρολάτρη. Ο σύμφωνας όμως σε πλάκωνε φτεροπόδαρος, στιθάτος, ρουφώντας διψασμένο στάνταλο στο νερό και τεινάζοντάς το στον ουρανό μαύρη καταχνιά και αντάρα. Τώρα έλεγε θα μας γδύσει το κατάστρωμα ή θα σηκώσει το καράβι σύσκαρμο ψηλά. Έφτασαν έτσι οι οργές δυο μακριά μας. Έφεγγε ο αγύριστος όγκος του ολοστρόγγυλος γυαλιστερός, ξανθοπράσινο σαν καπνισμένο κρύσταλλο, και στα στέρνα του μέσα, έμβολο, χοντροπελέκητο, μαυριδερό, ανέβαινε το νερό βιαστικά κόσμος να πλημμυρίσει στα υπουράνια. «Βάρα!» προστάζει ο καπετάνιος. Ο ναύπληρος γοργός αδειάζει απάνω του το τρομπόνι. Παλιόκαρφια, μολύβια, στουπιά, όλα εχώνεψαν στα πλευρά του. Εφάνηκε να τρεμουλιάζει από την κορφή ως τα νύχια. Δισταγμός κάποιος εμπήκε στην ψυχή του. Κρύος φόβος επάγωσε το νου του και σταμάτησε. Εδοκίμασε πάλι να κινηθεί, εταλαντεύτηκε, έκαμε δυο κλωθογυρίσματα στον τόπο του και στάθηκε πάλι ακίνητος, σμίγοντας την θάλασσα με τον ουρανό πύργος γυάλινος. «Δεν κάναμε τίποτα», είπε πικραμένος ο καπετάνιος στον άφυρο. «Τίποτα, το βλέπω κι εγώ. Κάνε την πεντάλφα, καπετάνια, και το κρίμα το παίρνω». «Θεέ μου, ήμαρτον», εψιθύρισε αποφασιστικά εκείνος, κάνοντας τον σταυρό του. Και με το λάζο, εχάραξε πεντάλφα επάνω στο κατάρτι και ψιθύρισε τρεις φορές το ξόρκι. «Εν αρχή είναι ο λόγος, και ο λόγος είναι προς τον Θεόν, και Θεός είναι ο λόγος», είπε καρφώνοντας το μαχαίρι στη μέση της πεντάλφας με πάθος, σαν να το εκάρφωνε στα σπλάχνα του θεριού. Βρόντος αντίχησε, λέγεις, και έσκασε κανόνι δίπλα στο καράβι μας και πελώριο κύμα εκύλησε ένα πάνω στο κατάστρωμα. Σύγκερα ο Κάφκασος άστραψε και ευρυχήθη τρανολάλητα, δρόλαπας εξέσπασε και η θάλασσα ηφοβισμένη, άφρισε τώρα και εμάνιασε από άκρη σε άκρη του πόντου. Σωστός κλείδωνας. «Ίσα πανιά», επρόσταξε ο καπετάνιος γοργά. «Τις γάμπιες, τους φλόκους, τα τρέγα. Κατσάρετε τις κότες». Ανοίξαμε τα πανιά και το μπάρκο έπιασε πάλι σε λίγη ώρα τη γραμμή του. Τρεις εβδομάδες αργότερα εκατεβήκαμε στην πόλη φορτωμένη. Εκεί έλαβα πρώτο γράμμα της μάνας μου. Πρώτο γράμμα, πρώτο μαχαίρι στην άμαθη καρδιά μου. «Παιδί μου, Γιάννη μου», έλεγε νυγριά, «όταν γυρίσεις πάλι στο νησί με τη βοήθεια του Αγίου Νικόλα και την ευχή μου, δεν θα είσαι καπετάνιου παιδί όπως όταν εμίσεψες. Πάει ο πατέρας σου, η όμορφη σκούνα πάει, πάνε οι δόξες μας. Τα ερούφηξεν όλα η μαύρη θάλασσα. Τώρα δεν έχεις τίποτε παρά το χαμόσπιτο, εμένα την άφτουρη και τον Θεό. Υγιά στα χέρια σου.
Δούλεψε, παιδί μου, και τίμα τον θείο σου. Αν σου μένει κάποτε ξεδούλιο, στέλνε τον ανάβωτο καντήλι του Άγιου για την ψυχή του πατέρα σου. Εσταύρωσα τα χέρια μου, εκοίταξα με βουρκωμένα μάτια την θάλασσα. Τα λόγια της γραφής μου εφάνηκαν απόφωνο στα λόγια του πατέρα μου. Τόσα χρόνια καραβοκύρης και τώρα η χείρα του επρόσμενε το δικό μου ξεδούλιο για να κάνει τα κόλυβά του. Να κάνει τα κόλυβά του και να συντηρηθεί άπορη. Και εκείνο το κορμί, τα σιδερένια μπράτσα, ποιος ξέρει τάχα σε τι χάλαρα δέρνονται. Ποιος γλάρος τα πετσοκόβει, ποιο κύματα λευκαίνει τα ψηλόλιγνα κόκαλα. Οημέ, πόσο σημαντικός ήταν ο τελευταίος λόγος του. Ανταμώσαμε ύστερη φορά μόλις εμπήκα στην Θεοδόσια. Καθώς με είδε ψηλά να μαϊνάρω τον τρίγκο, έκαμε τον σταυρό του και έμεινε άφωνος άλαλος. Δεν το επερίμενε τέτοιο πράγμα. «Τι το κοιτάς, καπετάναγγελί?» του φωνάζει ο Καλλιγέρης όταν επέσαμε δίπλα. «Δεν τον αλλάζω με τον καλύτερο ναύτη σου». Εγώ εκείνη την ώρα έδιπλο παρακάλουν να ανοίξει η θάλασσα να με καταπιεί. Όσο αισθανόμουν απάνω μου το αυστηρό βλέμμα του, ησυχία δεν έβρισκα. Έτρεχα βιαστικός, τάχα πως είχα δουλειά. Από την μια άκρη στην άλλη. Εκατέβαινα στην πλώρη, ανέβαινα στο κάσαρο, επέρναγα στις τραλιέρες, έπιανα τον αργάτη, εδούλευα την τρόμπα για να τον αποφύγω. Εκείνος κατάλαβε πως τα είχα σαστισμένα και δεν εσηκώθηκε από τη θέση του, μόνο με ακολουθούσε με ένα βλέμμα μελαγχολικό, παραπονιάρικο, σαν να με έβλεπε στο νεκροκρέβατο. Την άλλη την ημέρα με έμπλεξε που επήγαινα με τους ναύτες στην πόλη. Μόλις τον αγνάντεψα ή θέλησα να κρυφτώ. Αλλά από μακριά τόσο προστακτικό ήταν το νόημά του που τα πόδια αρνήθηκαν να ακούσουν τη θέλησή μου. «Βρε παιδί μου, τι έπαθες?» μου λέγει με θλιμμένη φωνή. «Το σκέφτηκες καλά τι θέλεις να κάνεις?» Πρώτη φορά εγνώριζα την γλύκα της πατρικής φωνής. Δεν εσάστησα όμως. «Πατέρα», του είπα με θάρρος, «το σκέφτηκα. Κακό και ψυχρό μπορεί να είναι το κίνημά μου, μα δεν δύναμαι να κάνω αλλιώς. Δεν μπορώ να ζήσω αλλιώτικα. Με κράζει η θάλασσα. Μη θες να με εμποδίσεις. Άσε με εκεί που βρίσκομαι, γιατί θα πάρω τα μάτια μου και δεν με ξαναβλέπεις». Έκαμε το σταυρό του με την επιμονή μου. Εστάθηκε λίγο, με κοίταξε κατάματα, εκούνησε το κεφάλι. «Καλά, παιδί μου», είπε. «Κάνε ό,τι σε φωτίσει ο Θεός. Εγώ έκαμα εκείνο που ήταν στο χέρι μου. Ούτε έξοδα λυπήθηκα, ούτε λόγια. Θυμήσου το να μην με αναθεματάς αργότερα. Πήγαινε στην ευχή μου». Ύστερη του ευχή πρώτη μου θλίψης. Η θάλασσα στο πρώτο μου ταξίδι αντάμυψε την αγάπη μου. Έμεινα πλέον αναγκαστικός δουλευτής του καπετάν Καλλιγέρη. Δουλευτής για το ψωμάκι. Ψωμάκι το δικό μου και της καπετάνισσας. Αλλά με όλη τη συμβουλή της, ούτε να τον τιμήσω, ούτε να τον δουλέψω εμπόρεσα περισσότερο τον θείο μου. Αν είναι να δουλέψω ναύτισε, σκέφτηκα, δόξες ο Θεός, βρίσκονται και άλλα καράβια. Από να δέχομαι χαλαζόβραχο τις βρυσές του συγγενή μου, καλύτερα ενός ξένου. Ο ξένος περισσότερο θα σεβαστεί το όνομά μου. Αποφάσισα στο πρώτο λιμάνι να ξεμπαρκάρω με το καλό. «Με το καλό, άσε και να ειδείς», λέγει ο καπετάν Καλλιγέρης όταν εμάντεψε τη σκέψη μου. Πάω μια ημέρα να του ζητήσω λίγο λάδι για το φαγί. «Δεν έχει», μου λέγει. «Το τρώει εκείνος που κάθεται στο τιμόνι». Πάω δεύτερη, το ίδιο. Πάω τρίτη, πάλι το ίδιο. Δεν αρκεί που μας ετάιζεν όλα τα ρέπια πράγματα, ήθελε και το λάδι να μας κόψει. Η φυλαργυρία και η απονιά, η χαμερή αρρώστια του. Φυλάω κι εγώ μια μέρα που ήμουνα στο τιμόνι, παίρνω τον Άγιο Νικόλα, τον δένω στο δυσάκι και το αφήνω μάρμαρο. Το καράβι άρχισε να γυρίζει σαν άμυαλο στη θάλασσα. «Μπρε Γιάννη», μου φωνάζει ο καπετάνιος. «Ποιον άφηκε στο τιμόνι?» «Εκείνον που τρώει το λάδι», το απαντώ. Οι ναύτες όλες κάνε στα γέλια. Εκείνος τιμόνι. «Να φύγεις», μου λέγει. «Γρήγορα τα ρούχα σου κιόξω». «Να φύγω, το λογαριασμό». Με παίρνει στην κάμαρη και αρχίζει να στρώνει το λογαριασμό κατά τη συνήθειά του. «Την τάδε ημέρα συμφωνήσαμε, την τάδε μπήκες μέσα, την άλλη έφερες τα ρούχα σου, την άλλη φύγαμε, την άλλη έπιασες δουλειά. Δεν είναι έτσι?» «Ούτε πολλές ούτε λίγες. 5 ημερών μισθό μου έτρωγε». «Πάλι καλά». «Έτσι», το απάντησα. Και βγήκαμε 2 σβάστηκες στη Μεσίνα.
Άρχισε τώρα η ζωή του ναύτη με τα όλα της. Ζωή και τήξη. Μερμήγκι τέλειο. Μερμήγκι στη δουλειά, ποτέ όμως και στο σύναγμα. Τι να έβρεις, τι να συνάξεις. Η μεροδούλη, η μεροφάη. Ένα ζευγάρι ποδήματα, ένας μισθός. Ένας μουσαμάς, άλλος μισθός. Ένα γλέντιστο και μεραλτή, τρίτος. Ένας μήνας δίχως δουλειά, 6 μήνες χρέος. Τσίρε να κάμεις κομπόδεμα και να κυβερνήσεις σπίτι. Δόξα να έχει ο χάρος που το έκλεισε γρήγορα. Πέθανε η καπετάνισσα στον χρόνο απάνω και έτσι ξενιάσαμε. Από καράβι σε καράβι, από καπετάνιο σε καπετάνιο, από ταξίδι σε ταξίδι, 10 χρόνια τα έκλεισα στην θάλασσα. Ζωή βασανισμένη. Μια χαρά, 3 στρωμάρες. Όσο να υπείς, κύριε Λέισον, πάλι Παναγία βοήθα. Τα λόγια του πατέρα μου νυχτόημερα στα αυτιά μου. Μα τι τόφελος, βάρε του μαχαιριού γροθιά. Χτύπα το κεφάλι σου στο κατάρτι. Το κατάρτι δεν σπάει. Αν είχα κι εγώ ένα κλίμα στη στεριά, πέτρα μαύρη θα έριχνα. Μα πού το κλίμα, απόφαση το επήρα. Ή το κύμα θα με φάγει, ή θα με δώσει πετσί και κόκαλο άχρηστον στον κόσμο. Καλά λοιπόν, ζωή χαρισάμενη. Δουλειά και διασκέδαση. Τάχα μήπως ήμουν μόνος εγώ. Όλος ο ναυτόκοσμος έτσι δέρνεται. Έκαμα σε τόσα καράβια. Είδα και τους ξένους, μα δεν εζήλεψα την τύχη τους. Παντού ίδια η ζωή του ναύτη. Βρυσές από τον καπετάνιο, από τον φορτωτή κατά φρόνια, οβέρες από την θάλασσα, προξήματα από τη στεριά. Όπου και να γυρίσεις, τα κόντρα βρίσκεσαι. Μια φορά που ήρθα στον Πειραιά με την εγγλέζικη φρεγάδα, είπα να πάω στην πατρίδα. Από τότε που έφυγα με τον καπετάν Καλιγέρη δεν εγύρισα ποτέ. Η τύχη με άρπαξε στα φτερά της και με γύρισε σβούρα στη γη. Επήγα, ήβρα το σπίτι μας χάρβαλο. Τον τάφο της μάνας μου χορταριασμένον και μια μικρούλα μου αγαπητική, σωστή αντρογυναίκα. Έκαμα τρισάγιο της μάνας μου, άναψα ένα κερί στην ψυχή του πατέρα μου, έριξα και 2 ματιές στην παλιά μου αγάπη. Την δεύτερη ματιά έφρυξα ολόκορμος. Ποιος ξέρει, επικροσυλλογίστηκε. Ποιος ξέρει αν άκουα του πατέρα μου τα λόγια, τάχα δε θα ήμουν σήμερα ο άντρας της Μαριός. Ο πατέρας της, ο καπετάν Πάραρης, ήταν παλιός καραβοκύρης, συνομήλικος του δικού μου. Εστάθηκε τυχερός στην θάλασσα, την ετρίγησε καλά, ήβρε την εποχή, επούλησε τον μπάρκο τον Άγιο Στέφανο, αγόρασε ξεροχώραφα και τα έκαμε περιβόλι. Εμούντζωσε για πάντα το ταξίδι. Την άλλη την ημέρα δεν έφυγα όπως είχα σκοπό, ούτε την άλλη. Ούτε από εβδόμαδα. Δεν ξέρω τι με κράταγε εκεί, δουλειά δεν είχα. Μα κάθε στιγμή στο νου μου ερχόταν λιχνοσβήστης ο ίδιος συλλογισμός. Αν άκουα του πατέρα μου τα λόγια, τάχα δεν θα ήμουν σήμερα ο άντρας της Μαριός. Και κόβα βόλτες κάτω από το σπίτι της. Έπιανα κάθε κοντόβραδο τον δρόμο που θα επήγαινε στο πηγάδι για νερό να της πάρω μια ματιά. Τι τα θέλεις, τι τα γυρεύεις, την αγάπησα τη Μαριό. Όταν την έβλεπα να διαβαίνει χαμηλοθώρα, λεβεντοπερπάτητη με στήθη μεστομένα και τα μαλλιά, τα κατάμαυρα μαλλιά της ανεμιστά στις πλάτες, πόθον αισθανόμουν να τρέξω μαζί της, να κολλήσω στρίδια πάνω της. Τα μάτια της, τα αμυγδαλωτά και μαύρα μου έδιναν υπόσχεση να με φέρουν σε μια κοιτίδα ήσυχη, ευτυχισμένη, ακούνητη. Και ο κόρφος της, σε κόρφους άλλους πλέον γαλινεμένους και αμόστρωτους, να δέσει ο ναύτης άφοβα την βαρκούλα του. Η αστασία φαίνεται που έχουμε καθημερινά γύρω μας, τα κύματα, ο ουρανός, η γη, τα αποδοσίδια της, οι άνθρωποι, ίδια η ζωή μας, αιώνια μεταβατική και αλλοπρόσαλη κουράζουν την ψυχή. Αναγκαστικό ισοζύγισμα θέλει να φέρει η φύση στην σταθερότητα. Θέλει ο νους κάποιο μέρος για να κολλήσει νυχτόημερα, αφού το σώμα νυχτόημερα τρέχει και δέρνεται. Και βρίσκει μόνος του την γυναίκα, την πατριά. Μικρό είναι τάχα όταν εσύ γυρίζεις βαρύκοπος τον κόσμο να ξέρεις κάποιαν άκρη που σε αγαπούν και σε απαντέχουν ανυπόμονα. Ο Μαγνήτης που μέσυρε άπραγο παιδί μια φορά στην θάλασσα, ίδιος και μεγαλύτερος τώρα μέσερνε, άντρα μεστομένον στη γυναίκα. Με την ίδια τύφλα και το ίδιο πάθος ερήχτηκα στα χνάρια της πεντάμορφης. Εκεί έβαλα προξενητή τον καπετά Καλιγέρη. Εδώ την γριά Καλομήρα, προξενήτρα ξακουσμένη στο νησί. «Δεν φεύγω αν δεν πάρω απόκριση», συλλογίστηκα. Η προξενήτρα όμως τα κατάφερε μια χαρά. Ζάχαρη έβαλε στα λόγια της και πλάνεσε κορίτσι και πατέρα ευθύς. «Να σου υπό», μου λέγει ο καπετάν Πάραρης ένα βράδυ παράμερα.
ο σκοπός σου καλός και τίμιο το φέρσιμό σου. Δεν θέλω και καλύτερο να πας στο σπίτι μου παρά τον γιο του φίλου του αδερφού μου. Το Μαριό είναι δικό σου. Με μια συμφωνία όμως. Θα αρνηθείς την θάλασσα. Εκείνο που έλεγε ο πατέρας σου το λέω κι εγώ. Δεν έχει πίστη, δεν έχει έλεος. Θα την αφήσεις λοιπόν τη θάλασσα. «Μα τι να κάνω», του είπα. «Πώς θα ζήσω. Ξέρεις καλά πως άλλη τέχνη δεν έμαθα». «Το ξέρω. Μα το Μαριό έχει το δικό του». Μου εφάνηκε πως με ράπησε. «Λοιπόν, θα πάρω γυναίκα να με τρέφει», του είπα κατακόκκινος. «Όχι, δεν θα σε τρέφει, μη θυμώνεις. Δεν θέλω να σε προσβάλλω. Θα δουλεύεις. Θα δουλέψετε κι οι δυο. Είναι το περβόλι, είναι τα μπέλ, είναι το χωράφι. Δουλευτάδες καρτερούν». Η αλήθεια είναι πως δεν ήθελα και τίποτα άλλο. Την θάλασσα την αρνιόμουν και την απαρνιόμουν. Είχα καταντήσει σε τον Άγιο Ηλιά που επήρε στο νόμα του κουπί και ανέβη στα βουνά ζητώντας κατοικία εκεί που οι άνθρωποι δεν ήξεραν ούτε το όνομά του. Ούτε να την ειδεί, ούτε να την ακούσει πλέον ήθελε. Παρόμοια κι εγώ. Ούτε το όνομά της, ούτε το χρώμα της. Τα κάλλη της δεν είχαν πλέον για μένα μυστικά. Τα μάγια ελήθηκαν. «Σύμφωνη», του είπα. «Έχεις τον λόγο μου». Τρία χρόνια έκαμα με το Μαριό απάνω στο τραπί, χωριό του πεθερού μου. Τρία χρόνια ζωή αληθινή. Έμαθα την αξίνα και δούλευα μαζί της στο περιβόλι. Το αμπέλι, το χωράφι. Πώς επέρνανε ο καιρός δεν το κατάλαβα. Δουλειά και αγάπη. Τώρα εσκάφταμε, τώρα ετρέχαμε κάτω από τις κυτριές σαν πουλαράκια πρωτόβγαλτα. Της έλεγα και μου έλεγε. Την εφήλυγα και με φίλυγε. Έμαθα να σκαλίζω τις κυτριές, να κλαδεύω το αμπέλι, να αργώνω το χωράφι. Να κόβω το φθινόπωρο τα κύτταρα, να τριγώ τον Αύγουστο τα σταφύλια, να θερίζω τον θεριστή τα στάχια. Είχα 50 τάλιρα τον χρόνο από το κύτρο, 20 από το κρασί, από το σιτάρι 40. Χωριστά ο σπόρος και η φάκνα του σπιτιού. Πρώτη φορά που είδα ζωντανή στα χέρια μου την αμοιβή. Πρώτη φορά που αισθάνθηκα ευγνωμοσύνη στον κόπο μου και ανταπόδοση. Το άλλο χώμα έκανε 1000 τρόπους. Χρώματα, σχήματα, μυρουδιές, καρπούς και άνθη για να λαλήσει. Ευχαριστώ να μου είπε που το εδούλευα. Άνοιγα το όργωμα και το όργωμα έμενε πιστό στην θέση του. Εδεχόταν το σπόρο, ζηλιάρικο τον έκρυβε από τα πετινά. Εζέστενε και τον ενώτιζε ώσπου τον έδειχνε πάλι στα μάτια μου ολόδροσον, χλωροπράσινον, χρυσαφένιο σαν να μου έλεγε. Κοίτα πως τον ανάστησα. Αλάφρωνα το κλίμα από το περιττό βάρος του και το κλίμα δακρύζοντας, λέγεις από συγκίνηση, ετοιναζόταν χαροπό. Τα μάτια του άνοιγε σαν πεταλούδα και άξαφνα επρόβαινε στα φιλοφορτωμένο. Εκαθάριζα την κυτριά και εκείνη βεργολιγερή, πανόρια, εψήλωνε φουντωτή καμαρωτή. Μου εχάριζε ίσκιο στα μεσημερινά κάματα και ύπνων αρωματισμένων τις νύχτες. Το ίνι μου όλο εδρόσιζε με το χρυσόξανθον καρπό της. Α, ο Θεός ευλόγησε τη γη που της έδωκε αίσθημα. Όχι εκείνο το ανέστητο στοιχείο που το αυλακώνεις και τρέχει να σβήσει τα χνάρι σου, σαν να μην θέλει να αφήσει άλλο σημάδι στην αιωνιότητα. Που το καλοπιάνεις, το πενεύεις, το τραγουδάς και εκείνο σε σπρώχνει σαν να σου λέγει «Τι θες εδώ» και βρυχέται να σου ανοίξει τον λάκκο τίγρης ανήμερη. Ο Κάης, θαλασσινός, έπρεπε να πάει έπειτα από το κακούργημα. Κάθε ήλιο βασίλεμα ανεβαίναμε στο χωριό. Εμπρός εκείνη με τα κατσικάκια, κουδουνοστόλιστα και παιχνιδιάρικα. Πίσω εγώ με την αξίνα στον ώμο και τη μούλα φορτωμένη καψόξυλα. Άναβε τη φωτιά το Μαριό να ετοιμάσει το δείπνο μας. Άναβα κι εγώ την πίπα μου στο κατόφλι ξαπλωμένος, ανάμεσα στο ξανθό αγιόκλημα που εσκάλωνε πασίχωρο στους τοίχους. Δίπλα στους βασιλικούς, τους δυόσμους, τις ματζουράνες, που δεν εζητούσαν παρά λίγο σκάλισμα, κόμπο νεράκι για να μας λούσουν με τα αρώματα και τη χάρη τους. «Καλησπέρα. Καλή σου σπέρα. Καληνύχτα. Ώρα σου καλή». Άλλαζα καρδιοστάλακτες ευχές με τους διαβάτες συντοπίτες μου. Δεν εκοίταζα πλέον τον ουρανό. Δεν εξέταζα του φεγγαριού τη θέση, το τρεμολάμπημα των άστρων, του άνεμου το φύσημα, της πουλιας στην ανατολή. Και όταν αργά της γυναίκας μου άραζα την αγκαλιά, ποιο κόρφος και ποιο λιμάνι πλάνο μπορούσε να χαρίσει την ευτυχία μου. Έτσι επέρασε ο δεύτερος χρόνος και μπήκαμε στον τρίτον. Μια Κυριακή του Φλεβάρη εκατέβηκα με τη γυναίκα μου στον Άγιο Νικόλα. Ο ξάδερφός της, ο καπετάν Μαλάμος, εβάφτιζε τον πρίκι του και μας είχε καλεσμένους στην χαρά. Ήταν ωραία ημέρα.
αρχή του πόθου μου. Ο Ταρσανάς γεμάτος μαδέρια, κατάρτια, σανίδες, πελεκούδια, ροκανίδια πλήθος. Ο αέρας παράμεστος από την άρμη του νερού. Το άρωμα του νοπού ξύλου, τη βαριά οσμή του κατραμιού, της πίσας των σκηνιών. Λόφιτα του πια, σωρεί τα σίδερα. Και από άκρη σε άκρη της ακρογιαλιάς βαρκούλες ομορφοβωμένες, μπρίκια ανασκελωμένα, γολέτες ξαρμάτωτες, καρίνες αμακιασμένες και στριδοφόρτωτες, σκελετοί καϊκιών, σκούνας, τρεχαντηριών, άλλοι με το κοράκι μόνον και το σταυρόν, άλλοι ντυμένοι ως την κουπαστή, μισοτελειωμένοι άλλοι. Όλα του ναυτόκοσμου τα σύνεργα, τα όνειρα, οι φιλοδοξίες, οι απλοί πόθοι και οι μεγάλες ελπίδες, από τον μαστόρον τα χέρια ξυλόκτιστες έστεκαν εκεί στην ξανθίνα μουτιά με ζωηρή την έκφραση. Οι καλεσμένοι, το νησί ολόκληρο, γέροντες, παιδιά, γυναίκες και γριές γιορτινοντυνμένοι, εγύριζαν ανάμεσα στα σκαριά. Επιδούσαν μέσα τα παιδιά, τα εψηλαφούσαν οι άντρες, τα εκαμάρωναν, τους εμιλούσαν πολλές φορές. Έλεγαν την αξία τους, εκτιμούσαν την γοργάδα τους, εσυμβούλευαν οι απόμαχοι τον πρωτομάστορα για το κάθε τι, εμετρούσαν την χωρητικότητά τους, ελογάριαζαν τα κέρδη τους. Και τέλος, έφταναν στο συμπέρασμα να ευχηθούν του καραβοκύρη και το καρφί τους μάλαμα. Το μπρίκι του καπετάν Μαλάμου, ορθό στη σκάρα του, λιγερόκορμο, με την πλώρη σπαθωτή, στεφανοζωσμένη την πρίμνη, με τα ποντίλια του, απολωτά, ξερβόδεξα, έμοιαζε σαραντοποδαρούσα κοιμάμενη στην αμμουδιά. Ολογάλαζε εμπρός στη θάλασσα, άστραφτε και επαιχνίδιζε, και έφτανε γλώσσες γλωσσίτσες στα πόδια του. Το εράντιζε με το χλιαρόν αφρόν της, το ημύρωνε με το αρμυρόν ανασασμόν της και τους εκελαϊδούσε μυστικά και εμπιστευμένα. «Έλα, έλα», του έλεγε, «να σε πλαγιάσω στους κόρφους μου, να σε αναστήσω με ένα μου φίλημα, ψυχή να σου δώσω και νεύρα και περπατησιά. Τι κάθεσαι ακόμη άψυχο ξύλο και βάρυπνο? Δεν ευαρέθηκες του δάσου στην άρκη και την άβουλη ζωή? Ντροπή σου. Έβγα έξω στον ήλιο, στον αέρα, στο φως. Έβγα να παλέψεις με το κύμα και να τον νικήσεις. Όρμησε στη θάτω να ξεσκίσεις κουρέλια τον άνεμο. Έλα να γίνεις φθόνος στη σφάλαινα, σύντροφο στο δελφίνι, του γλάρου ανάπαυσης, τραγούδι των αυτών, κάφημα του καπετάνιου σου. Έλα, χρυσό μου, έλα». Εκείνο το άπραχο, λέγεις, εμαγνητιζόταν στην όψη της, άρχισε να τριζοβολεί έτοιμο να αφήσει την κλίνη του. Ολόγυρα οι καλεσμένοι, ο καπετάν Μαλάμος φρεσκοξουρισμένος, γελαστός, με τη τσοχήνη βράκα και το πλατή ζωνάρι. Δίπλα του οι καπετάνοι, αντιμένοι στα μεταξωτά, άστρεφταν και οι δυο τους σαν να έκαναν πάλι τους γάμους τους. Και το βιολί, το λαγούτο, το νάι, έχειναν περίγυρα ήχους αρμονικούς, τρελούς. Λέγεις και ήθελαν να σπείρουν την αγαλίαση στα τετραπέρατα. Εγώ, τι να σου είπω, δεν εχαιρόμουν καθόλου. Καθισμένος κατάνακρα, έβλεπα την θάλασσα να φτάνει στα πόδια μου και κάποια θλίψης μου έσφυγε την καρδιά. Έπειτα από χρόνια έβλεπα την πρώτη μου αγάπη. Νέα πάλι, ωραία, καλαζοντημένη, γελαστή, χαρούμενη. Επίστεψα πως με κοίταζε κατάματα, πως σε μιλούσε θλιμμένα, πως με έβριζε παραπονιάρικα. Άπιστε, απατεώνα, δειλέ. Πίσω μου διάτανε, είπα κάνοντας το σταυρό μου. Ήθελα να φύγω, αλλά δεν εβάσταγαν τα πόδια μου. Μολύβι το σώμα εκόλλησε στο ορθολίθι και τα μάτια μου, τα αυτιά, η ψυχή μου, όλοι παραδομένοι στο κύμα, κολακευμένοι άκουε το μελαγχολικό παράπονο. Άπιστε, απατεώνα, δειλέ. Λίγο έλειψε να αρχίσω τα δάκρυα. Το μίσος μου, η τυραννία, τα κακά της, οι αγρύπνιες και ο κάματος, όλα τα έδιωξα ευθύς σαν κακά όνειρα. Δεν εκράτησα παρά τις πρώτες χαρές. Το μεθύσι που με πότισε των ταξιδιών την κλίκα, των κινδύνων την μαγική ανατριχύλα, τη σωτηρία την απόλαυση, την ασυλλόγιστη ζωή. Κοίταξε. Όλα επήγα και τ' άφησα για μια γυναίκα. «Ε, πουλίμ, τι συλλογέσαι?» ακούω δίπλα μου φωνή. Και βλέπω τη Μαριό, πάντα όμορφη και γελαστή, με το αλεβέντικο ανάστημά της, τα δροσερά χείλη, τους μεστομένους κόρφους, τα μάτια της τα λαμπερά και τα κατάμαυρα μαλλιά της. «Εσάστησα, λέγεις, και με έπιανε να κάνω απιστίες». «Τίποτα», εψιθύρισα. «Τίποτα. Πιάσε με να σηκωθώ, γιατί ζαλίστηκα». Και πιάστηκα, εγαντζώθηκα απάνω της, σαν να εφοβόμουν μήπως με συνεπάρει στο κρύο σκότος ή άβυσος. Ο παπάς με τα ιερά του άμφια διάβαζε την ευχή στο πλεούμενο. Ο πρωτομάστορας άρχισε τα προστάγματα. «Πόρα το πριμιό ποντίλι, πόρα το πλωριό, πόρα σκόντρα και ξκαρί». Ένα μετά άλλο τα στηρίγματα έφευγαν από τη σκάρα και το μπρίκι άρχισε να ταλαντεύεται μουδιασμένο,
καθαρής από την τόση ακινησία. Άτολμο ακόμη στο νέο του στάδιο. Τα παιδιά που είχαν ανεβεί απάνω του έτρεχαν από πρίμνη σε πλώρη, από πλευρό σε πλευρό μαζί όλα με τον κουφό θόρυβο κοπαδιού προβάτων. «Γιούρια!» έκραξε μια στιγμή ο πρωτομάστορης. Και με το σύγκαιρο σπρώξιμο τόσων στιθών το πλοίο εστέναξεν, εταλαντεύτη και εγλίστρισε τέλος τα νερά σαν πάπια μαζί με το αμούστακο πλήρωμά του. «Καλοτάξιδο, καπετάν Μαλάμο, καλοτάξιδο!» «Και το καρφί του μάλαμα!» εφώναξε ο ναυτόκοσμος, βρέχοντας το αντρόγινο με θάλασσα. Μα εκείνη την ώρα ένα παιδί στο τρέξιμό του εκτύπησε κάπου και πλατάγησε λιπόθυμο στο νερό. «Δεν χάνω καιρό, πηδώ μέσα με τα ρούχα μου». Δυο βουτιές και έσυρα το παιδί από τη θάλασσα. Έσυρα εκείνο, μα εμπλέκτηκα εγώ αλύτερωτος στα δίχτυα της. Από τότε έφυγε ο ύπνος, η ησυχία, η χαρά από κοντά μου. Εκείνο το θαλασσοβούτημα, το χλιαρό νερό που αγκάλιασε το κορμί μου, έσυρε την ψυχή σκλάβα κατόπιν του. Το εθυμόμουν και νόμιζα ρεύμα ηλεκτρικό πως έστρινε στη ραχοκοκαλιά μου ζεστά φιλήματα. Ανοιχτά τα μάτια και έβλεπα εμπρός μου παρθένα γαλαζοντημένη, ολογέλαστη, δροσάτη να μου γνέφει από μακριά και να μου λέγει «Έλα». Δεν έπιασα πλέον δουλειά. Εδοκίμασα να πάω στο περιβόλι, στο χωράφι, στο αμπέλι. Όλα στενόχωρα σαν κόλαση. Ο ίσκιος της κυτριάς μου εφάνηκε βαρύς και άνοστος. Τα κλίματα με τους κόμπους χαμερά σαν πόδια του αστακού. Τα οργώματα πρόστιχα. Εγύριζα ολιμερή στο ακρογιάλι. Εβούταγα με ειδονική ανατριχύλα στο νερό. Αχόρταγα ερουφούσα την αρμυρή μυρουδιά. Εκυλιόμουν μακάριο στα φύκια σαν μεταξοπούπουλα. Εκυνήγουν αχινούς και καβούρια. Συχνά εκατέβαινα στο λιμάνι και δειλάει πλησίαζα τις συντροφιές των ναυτικών να ακούσω κουβέντα για τάρμενα, για ταξίδια, για τρικυμίες και ναυάγια. Εκείνοι όμως δεν εγύριζαν καθόλου να με ειδούν. Οριά τη βλέπεις εγώ, παλιογεωργός. Εκείνη είναι ναυτική, αγριοδέλφινη. Τι έχει να κάνει μία λεύκα με το λάπατο, πώς θα σκύψει από τον τόσο ψηλό να ειδεί τα πόδια της. Ούτε με λογάριαζαν στη συντροφιά τους. Τα ναυτόπουλα με κοίταζαν με τόση έκπληξη σαν να έλεγαν «Μωρέ, πού βρέθηκε αυτό το ξωτικό?» Οι παλαιότεροι, μια φορά σύντροφοι και φίλοι, αξίωναν να μου λέγουν κάποτε με ανάπηγμα «Εσύ, Γιάννη, την έδεσες για καλά την παρούμα σου. Ουδάνε μου, ουδέ θάλασσα, φοβάσαι πια. Άραξες». Είχαν τέτοια έκφραση στα μάτια που εδιάβαζα τον ύκτο τους. «Πάει, πέθανες. Δεν ζεις πια στον κόσμο». Και έφευγα πάλι στο ακρογιάλι να υπό την θλίψη μου στα κύματα. Τέλος έκανα καραβάκια και καραβάκια περίτεχνα τώρα, με κατάρτια πριναρίσια, με παλαμάρια και πανιά και με την πύρινη φαντασία μου που το έκανε μπάρκο τρικούβερτο. Γύρισα πάλι στα πρώτα μου χρόνια. Η Μαριό με έβλεπε και έκανε το σταυρό της. «Παναγία μου, παλάβωσε ο άντρας μου», έλεγε ανήσυχη. Κέταζε λαμπάδες στην Τηνιακιά, επήγαινε ξυπόλυτη στα εξοκλήσια. Εδιάβαζε τα ρούχα μου και στιθοχτυπιόταν μερόνυχτα για να πείσει τους Αγίους να με φέρουν στα λογικά μου. «Τι τα πάση τα γυρεύεις, Μαριό», της λέγω μια ημέρα. «Ούτε τάματα, ούτε οι Άγιοι ωφελούν στην αρρώστια μου. Εγώ είμαι παιδί της θάλασσας. Με κράζει και θα πάω. Θέλεις τώρα, θέλεις αργότερα, θα γυρίσω πάλι στην τέχνη μου. Δεν μπορώ αλλιώς να ζήσω». Καθώς το άκουσε, εντύθηκε στα μαύρα. Τώρα εννόησε το φίδι που την εκρυφοδάγκωνε τόσο καιρό. «Την τέχνη σου», λέγει. «Ναύτης θα πας να γίνεις. Θα καταντήσεις ναύτης πάλι». «Ναι, ναύτης δεν μπορώ. Με κράζει η θάλασσα». «Μα πού εκείνη?» «Να μην το ειδεί, να μην το ακούσει». Άρχισε τα δάκρυα, τα παρακάλια. Ερυχνόταν απάνω μου, με έσερνε στους κόρφους της, με σκέπαζε με φιλιά. Ήθελε να μου δείξει τα ναυάγια, τους κινδύνους, τους κόπους, ζηλιάρα στην αγάπη της. Έβριζε την θάλασσα, την υψεγάδιαζε. Την εκαταριόταν, λέγεις, και της ήταν αντίζηλος. Του κάκου. Ούτε οι κόρφοι, ούτε τα φιλιά της με έδαιναν πλέον. Όλα μου εφαίνονταν άνοστα και το κρεβάτι ακόμα. Ένα ηλιοβασίλεμα που εκαθόμουν συλλογισμένο στο ακροτήρι, βλέπω αντίκριμου μια φρεγάδα με γιωμάτα πανιά. Θεόρατη πέτρα έμοιαζε στη θάλασσα. Όλα τις τα ξάρτια εξεχώριζαν ένα και ένα στον γλαυκό νεθέρα θαυμάσια. Είδα τους φλόκους, τις μαΐστερες, τους παπαφίγκους, τις γάμπιες, τους τρίγκους, τα πόμολα. Ακόμα και το σωτρόπι μπορώ να υπώ πως είδα. Το μάτι μου, παντοδύναμο, έκανε κρίσταλο το ξύλο και έφτανε στα εγκατά του. Είδα την κάμαρη του καπετάνιου ομορφοστολισμένη με τον Άγιο Νικόλα ψηλά και το καντήλι του ακίμητο. Είδα τον αυτόν τα κλινάρια, άκουσα τις απλές κουβέντες τους. Αισθάνθηκα την ξινή μυρουδιά τους.
είδα το μαγεριό, τα νεροβάρελα, την τρόμπα, τον αρχάτη. Η ψυχή μου πάλι με ένα χολικό πουλάκι κάθισε να πάνω της. Άκουσα τον αέρα να σχίζεται στα ξάρτια και να λέγει με αρμονία υπέρθεη του ναύτη τη ζωή. Επέρασαν εμπρός μου ανεμοπόδαρες παρθένες ξανθές, μελαχρινές, μαυρομάτες, ανθοστολισμένες και γυμνοστήθες, να μου χαρίζουν φιλήματα. Είδα λιμάνια πολυθόρυβα, ταβέρνες γεμάτες από καπνούς και κρασοπότηρα, σαντούρια και λαβούτα γλυκόφωνα. Εκεί άκουσα έναν ναύτη να με δείξει στους συντρόφους του και να πει: «Να κι ένας που αρνήθηκε τα καλά της θάλασσας από φόβο». Ετινάχθηκα τρελός απάνω. Όχι από φόβο, ποτέ. Τρέχω γοργά στο σπίτι. Η Μαριό έλειπε στο ρέμα. Τόσο καλύτερα. Κόβω τα ρούχα στον ώμο, παίρνω και το κομπόδεμα κάτω από το προσκέφαλο. Ρίχνω ένα βλέμμα στο κρεβάτι και χάνομαι σαν κλέφτης. Σκοτεινά, έφτασα στον Άγιο Νικόλα. Λύνω μια βάρκα και φτάνω στη φρεγάδα. Από τότε, φάντασμα η ζωή. Θα μου είπεις, δεν μετανόησα. Κι εγώ δεν ξέρω να σου αποκριθώ. Αλλά και να γυρίσω τώρα στο νησί, πάλι δεν θα ησυχάσω. Με κράζει η θάλασσα.